Πόσες φορές έχει τύχει να θέλεις να σβήσεις ένα αντικείμενο τη φωτογραφία σου? Πόσες φορές έχεις χωρίσει και θέλεις να σβήσεις το αγόρι σου, την κοπέλα σου, τη φωτογραφία γιατί σ' αρέσει η πόζα που έχεις πάρει? Και πάμε ένα στοίχημα ότι μπορεί να σβήσει το Λευκό τον Πύργο με το κινητό μας. Πάμε το Λευκό τον Πύργο. Για την εφαρμογή, επειδή για κάποιο λόγο όμως που θα χρησιμοποιήσουμε δεν μας βρίσκει τις φωτογραφίες, τις έχει λίγο μπερδεμένες, θα την πατήσουμε να πει στα αγαπημένα. Και πάμε και κατεβάζουμε την εφαρμογή Snap Edit. Θέλετε ότι γενικότερα παίζει κάποιες διαφημίσεις, είναι λογικό γιατί η εφαρμογή είναι δωρεάν. Λοιπόν, πατάμε τώρα Reject, το πατάμε. Πηγαίνουμε εδώ πέρα πάνω που λέει All και βρίσκουμε το Favorite. Βρίσκουμε το Λευκό τον Πύργο που τον έχουμε τραβήξει φωτογραφία. Αυτόν εδώ. Και εδώ πέρα σας έχει Auto AI ή Brush. Οπότε πατάμε το Brush. Πηγαίνουμε το Brush, ζωγραφίζουμε. Εδώ πέρα πατάμε Remove. Και φύγε. Οπότε σας έχω και όμορφο καιρό τριψάκι. Μετά πατάμε Save, βλέπουμε 30 δευτερόλεπτα μία διαφήμιση γιατί είναι δωρεάν εφαρμογή και έχει διαφημίσεις και αποθηκεύεται. Follow, like και περισσότερα tips.